Καλημέρα, Σνιέρα. Τι κάνετε? Καλά, εσείς πώς είστε? Καλά είμαστε κι εμείς, το παλεύουμε. Εκεί έχετε λίγο δίκιο πάντως αυτά που είπατε. Mm. Το σημαντικό με την παρουσία φοιτητών στην ελληνική επαρχία δεν έχει να κάνει μόνο με την ανάπτυξη, που σίγουρα έτσι όπως διαχειρίζεται την εκπαίδευση η ελληνική πολιτεία εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ουσιαστικά μεταφέροντας πόρους μέσω της διαβίωσης των παιδιών στην ελληνική επαρχία, είναι και η μεταφορά αυτή της διαφορετικής λογικής, η νέα λογική, το νέο αίμα, ανεξάρτητα από το αν συμφωνεί ή διαφωνεί κανείς, όμως είναι η άλλη λογική που υπάρχει στη σημερινή ελληνική κοινωνία και που θα πρέπει μόνο έτσι μεταφέρεται. Απόλυτα συμφωνούμε, ανοίγει το πνεύμα με τα παιδιά, τα νέα παιδιά. Έτσι ακριβώς. Ωραία. Δήμαρχε, να κάνουμε έτσι μια μικρή αναδρομή, αν θέλετε, στο τι υπάρχει τώρα και τι ζητάτε. Εσείς έχετε ένα έτοιμο φάκελο, πλήρης ο φάκελος, λέει και ο κύριος Πλακιωτάκης. Ποιοι είναι οι κίνδυνοι, τι προσπαθείτε, χωρίς να σας διακόπτω, περιγράψτε μας έτσι. Ακούστε να δείτε, το ζήτημα των σχολών δεν θα έπρεπε να είναι ζήτημα το οποίο θα έπρεπε να το διαχειρίζονται οι τοπικές κοινωνίες. Όπως και τόσα άλλα ζητήματα, ΒΟΑΚ, νοσοκομεία κλπ. Θα έπρεπε να είναι ζητήματα τα οποία θα έπρεπε να τα διαμορφώνει η συνολική πολιτική της κυβέρνησης, παίρνοντας υπόψη της τα δεδομένα που υπάρχουν σε κάθε περιοχή. Δυστυχώς, δυστυχέστατα, το είπα και πριν, έτσι όπως η ελληνική πολιτεία διαχειρίζεται την παιδεία, με όχι κύριο στόχο την παροχή υψηλής παροχής γνώσεων, παρότι τα ελληνικά πανεπιστήμια είναι εξαιρετικά, έτσι όπως το διαχειρίζεται συνολικά, νομίζω ότι οδηγεί διαφορετικά. Mm-hmm. Εμείς λοιπόν, νομίζω, σαν Λασίθι συνολικά, εδώ και πάρα πολύ καιρό προσπαθούμε να αποδείξουμε στους συγκρίτες μας ότι η Κρήτη έχει 4 νομούς και όχι 3. Αυτό δεν γίνεται καταρθωτό. Στα πλαίσια αυτά και στο όπως έχει διαμορφωθεί ή προσπαθεί να διαμορφωθεί, αν θέλετε, ο χάρτης της παιδείας στο Λασίθι, επειδή υπάρχουν ζητήματα τα οποία δημιουργούν θέματα. Το πρώτο είναι η επιβολή, αν θέλετε, βάσης εισαγωγής στις εξετάσεις, με την οποία διαφωνώ και θα πούμε μετά το γιατί διαφωνώ. Δεν διαφωνώ για να διαφωνώ ή για να καταργηθεί το ή όποια κατάσταση υπάρχει σήμερα. Και επίσης η αναστολή των νέων τμήματων, οι οποίες αποφασίστηκαν πριν περίπου 2 χρόνια και που νομίζω ότι τουλάχιστον όσο αφορά τον Άγιο Νικόλαο, γιατί δεν θέλω να εμπλακώ στις συζητήσεις με τις υπόλοιπες πόλεις του νομού, θελήσαμε να δούμε τι γίνεται εδώ, ποια είναι η κατάσταση που υπάρχει και πώς προσπαθούμε να πετύχουμε τον υψηλό στόχο που έχουμε βάλει όλοι. Φαίνεται λοιπόν ότι το τμήμα του Αγίου Νικολάου, που είναι τμήμα του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου, λόγω βαθμολογιών ενδεχομένως να έχει ζητήματα, ενδεχομένως. Mm. Ψάχνουμε λοιπόν να δούμε το πώς θα το στηρίξουμε, με ποια μέσα, με ποιο τρόπο, μια και είναι δεδομένο ότι η σαφής δήλωση του Πρίτανη προχθές στο Ειδικό Δημοτικό Συμβούλιο ήταν σαφής ότι στηρίζει ισοδύναμα όλα τα τμήματα σε όποιες πόλεις και αν λειτουργούν σε επίπεδο Κρήτης. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να δούμε τι γίνεται και από την κυβέρνηση. Και δεύτερον, με δεδομένο ότι υπάρχει η σύμφωνη γνώμη όλων των συλλόγων, των γυμναστών και όλου του αθλητικού κόσμου στην Κρήτη να γίνει το ΤΕΦΑ στον Άγιο Νικόλαο, μια σχολή η οποία δεν συνδέεται ουσιαστικά με τις λοιπές δραστηριότητες των υπολείπων πανεπιστημίων. Συνδέεται όμως με αυτό που υπάρχει στη Σιτία, τη διατροφολογία και αυτό που προσπαθεί να στηθεί και στην Ιερά Πέτρα. Θεωρούμε ότι η μελέτη η οποία έχει γίνει και που δίνει την κατεύθυνση στο να γίνει μια σχολή φυσικής αγωγής διαφορετικής λογικής από τις άλλες υφιστάμενες στη στεριανή Ελλάδα, δηλαδή με σαφή κατεύθυνση το θαλάσσιο και τον υγρό αθλητισμό, μια και έχουμε τη δυνατότητα, μια που ο κόλπος του Μεραμπέλου προσφέρεται σαν χώρος προπόνησης, προετοιμασίας, διδασκαλίας στους αυριανούς γυμναστές των ζητημάτων που έχουν να κάνουν με την θαλάσσια άθληση. Έχει ετοιμαστεί η μελέτη, είναι πλήρης, αποδεικνύεται και η αναγκαιότητα και η βιωσιμότητα. Δυστυχώς για άλλη μια φορά άλλαξε το νομικό καθεστώς με το οποίο υποβάλλονται οι προτάσεις από τα πανεπιστήμια στην κυβέρνηση μέσω αυτών των υποτιθέμενων, και το λέω με γνώση λόγου, ανεξάρτητων αρχών που έχουν δημιουργηθεί σε κάθε τομέα. Η ρυθμιστική αρχή ενέργειας, η ρυθμιστική αρχή τάδε, ουσιαστικά είναι έμεση τρόποι να καταργηθεί η πολιτική στην Ελλάδα. Οπότε νομίζω ότι
Ο στόχος μας είναι να δούμε την πραγματική πρόθεση της κυβέρνησης και να προχωρήσουμε παρακάτω στο να υλοποιήσουμε αυτούς τους στόχους. Αυτό θα υπάρχουν το δείτε, φαντάζομαι, και σήμερα, σε λίγο. Ακριβώς. Έχετε... Υπάρχουν οι χώροι, αύριο είναι η συζήτηση, δεν είναι σήμερα. Υπάρχουν οι χώροι, με τις ενέργειες που έχει κάνει ο Δήμος, έχει βελτιώσει θεαματικά τους αθλητικούς χώρους που χρειάζονται για αυτήν την περιοχή. Στην λογική που είχαμε στήσει του αθλητικού τουρισμού, άρα οι χώροι μας ανακαινίζονται, θα είναι επομένως σύντομα έτοιμοι για να μπορέσουν να υπηρετήσουν και να εξυπηρετήσουν το εκπαιδευτικό έργο της σχολής. Περιμένουμε λοιπόν να δούμε τι θα γίνει παρακάτω. Ωραία. Έχετε και δυνατά επιχειρήματα αναφορικά με το, με το κτηριακό, ετοιμάζεστε και για νέες υποδομές δημαρχικοί. Ναι, έτσι. Αυτό ακριβώς είναι δεδομένο, ότι ο Δήμος εδώ και καιρό, και επειδή δεν νομίζω ότι υπάρχει Δήμος, όχι μόνο στο Λασίθι, αλλά σε όλη την Ελλάδα, που δεν θα στηρίξει μια τέτοια δραστηριότητα, είχαμε προχωρήσει πριν κάμποσα χρόνια, αγοράστηκε μια έκταση 120 στριμμάτων 6 χιλιόμετρα από τον Άγιο Νικόλαο, για να γίνει το πανεπιστημιακό μας κάμπους στον Άγιο Νικόλαο. Χώρος υπάρχει, οι σχολές, που, τα κτίρια που έχουν γίνει εκεί, είναι σίγουρο ότι μπορούν να εξυπηρετήσουν και το ΤΕΦΑ. Υπάρχει η αίθουσα των πολλαπλών χρήσεων, υπάρχουν οι εκπαιδευτικοί χώροι, υπάρχει γυμναστήριο ανάλογο, αν θέλετε, ενός ΣΤΑΦ 10 στο χώρο του πανεπιστημίου, της σχολής εκεί. Υπάρχει το γήπεδο στο οποίο, με την τελευταία εργολαβία που είναι να βγει στον αέρα, ανακατασκευάζουμε το ταρτάν. Έχουμε φτιάξει τα γήπεδα τένις, έχουμε ανασκευάσει το γήπεδο μπάσκετ έξω, υπάρχει το κλειστό, ετοιμαζόμαστε να ολοκληρώσουμε και το ΤΑΦ 10. Οπότε νομίζω ότι το δικό μας το μεγάλο, αν θέλετε, κλειστό γυμναστήριο εκτός σχολικών χώρων. Οπότε νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι. Κολυμβητήριο υπάρχει. Θεωρώ λοιπόν ότι είμαστε σε θέση, τουλάχιστον για τα πρώτα 2-3 χρόνια, μέχρι να ετοιμαστούν και τα υπόλοιπα, ό,τι χρειάζεται να ετοιμαστούν, για να εξυπηρετήσουμε την εκπαίδευση των παιδιών. Μάλιστα. Μακάρι, το εύχομαι, Δήμαρχε, γιατί μπορεί να κολλήσει εκεί και το τμήμα φυσικοθεραπείας της Ιεράπετρος, όπως σωστά το είπατε. Και ρωτάει ένας φίλος εδώ, ο ακροατής, γιατί αρνηθήκατε να παλέψετε μαζί με τους υπόλοιπους δήμαρχους του νομού τα θέματα της τριτοβάθμιας. Δεν αρνήθηκα ποτέ. Ναι. Απόδειξε ότι ο Σάκης μέχρι σήμερα, χρειάστηκε να πάμε να επισκεφτούμε, αν θέλετε, προσωπικότητες, πολιτικές ή όχι, ήμασταν όλοι μαζί. Ναι. Τώρα όμως αυτό που με ενδιαφέρει και η φάση που βρίσκεται είναι πού βρίσκονται οι σχολές του Αγίου Νικολάου, σαν δήμαρχος του Αγίου Νικολάου. Το τόνισα εξάλλου εξ αρχής. Θέλω να εμπλακώ, γιατί θα μπορούσαμε να πούμε, δεν ξέρω αν όλες οι πόλεις και οι υποδομές των υπολείπων είναι στο ίδιο επίπεδο με αυτή που είναι η δική μας. Και το ζήτημα είναι να μην τραβάμε ο ένας τον άλλο προς τα κάτω, αλλά να τον τραβάμε προς τα πάνω. Σωστά. Δεν υπάρχει λοιπόν πρόθεση. Τραβάτε προς τα πάνω ουσιαστικά. Λοιπόν, αυτό είναι το ζήτημα, και όλες αυτές οι κουβέντες δεν βοηθάνε αυτήν την προσπάθεια. Μάλιστα. Εκτός και αν, τέλος πάντων. Ναι, οπότε, καταλαβαίνετε ότι δεν διεκδικούμε σαν Δήμος τίποτα από τους άλλους Δήμους. Ο καθένας έχει τη δικιά του τη δυναμική. Δεν είναι δυνατόν, αν θέλετε, να εμφανιζόμαστε και να διεκδικούμε το όλοι μαζί όποτε μας βολεύει και να είμαστε χώρια όταν δεν μας βολεύει. Υπάρχει το ζήτημα του ΒΟΑΚ, το οποίο, όπως ξέρετε, δεν υπάρχει σύμπνοια απόλυτη. Δεν μπορούμε να λέμε λοιπόν ότι εκεί το αφήνουμε και το άλλο το αφήνουμε. Και στην συγκεκριμένη περίπτωση. Υπάρχει βέβαια και η άποψη, Δήμαρχε, ότι να δούμε αυτά που μας ενώνουν, έτσι θα πει κάποιος. Έτσι είναι, είναι ξεκάθαρο ότι δεν εμπλέκομαι σε αυτήν την διαδικασία, και γι' αυτό, αν θέλετε, το προσδιορίσα σαφώς. Είναι τι κάνει ο Δήμος Αγίου Νικολάου αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει λειτουργία τμήμα στην Ιεράπετρα που να κινδυνεύει να κλείσει για να πω είμαι δίπλα. Δεν γνωρίζω ποια είναι η διαδικασία και πού βρίσκεται, αν θέλετε, ο Δήμος Ιεράπετρα στη διαδικασία. Δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Προφανώς και αν χρειαστεί την βοήθειά μας, θα είμαστε δίπλα. Δεν πρόκειται να το αρνηθούμε. Στην παρούσα φάση όμως ενδιαφέρει τι γίνεται για τον Άγιο Νικόλαο. Ναι, το είπαμε αυτό, και προσπαθείτε και καλώς το κάνετε, Δήμαρχε, έτσι, να μην υπάρχει μόνο τουρισμός. Είδαμε με την πανδημία αυτή, φάνηκε ξεκάθαρα. Ξεκάθαρο το θέμα της μονοκαλλιέργειας στην κάθε περιοχή. Να μου πείτε τώρα και οι σχολές επίσης να δείτε, κλειστές η μονοκαλλιέργεια του τουρισμού, αλλά και στην Ιεράπετρα η μονοκαλλιέργεια, αν θέλετε, κατά κύριο λόγο των θερμοκηπίων, ούτε και εκεί βοηθήθηκε. Και εκεί είχε ζήτημα η περιοχή. Η πανδημία δεν έθιξε μόνο τον τουρισμό, έθιξε τον πρωτογενή τομέα, έθιξε τη βιομηχανία, τα πάντα. Άρα μας πείραξε όλους.
και ούτε τα πανεπιστήμια θα ήταν, αν θέλετε, αυτά τα οποία θα μας βοηθούσαν στην παρούσα φάση, αφού όπως ξέρετε κλείσαν τα περισσότερα. Να. Το ζήτημά μας δεν είναι το τι θα κάνουμε την περίοδο της πανδημίας, η οποία θα λήξει τώρα, σε λίγο παραπάνω, τι κάνουμε μετά. Το ζήτημά μας είναι για το μετά. Για μετά, πολύ σωστά το λέτε, ναι. Ωραία. Τώρα, μιας και για το ΒΟΑΚ μιλήσαμε, εκεί έχουμε κάποιες ανακοινώσεις για το τμήμα Νεάπολη Άγιος Νικόλαος, αν το λέω σωστά. Ναι, ναι. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να μας πείτε εκεί, Δήμαρχε. Θα έλεγα, κοιτάξτε, θα έλεγα ότι αυτή η μελέτη είναι, είναι στο ωριμότερο στάδιο από όλα τα τμήματα σε επίπεδο ΒΟΑΚ. Επειδή υπάρχει η απόφαση των ειδικών περιβαλλοντικών όρων, η περίφημη ΑΕΠΟ, υπάρχει ένα σχέδιο, αυτή τη στιγμή γίνονται οι γεωτρήσεις για να μελετηθούν και τα τεχνικά έργα που χρειάζονται για την υλοποίηση του δρόμου. Θεωρώ λοιπόν ότι, και επειδή έχει υποθεί πάρα πολλές φορές στο παρελθόν ο τρόπος χρηματοδότησης ότι θα είναι από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, θεωρώ ότι αυτό και το κομμάτι του καλού χωριού Γέφυρα Φρουζή και Γέφυρα Φρουζή Παχιάμος ότι είναι τα οριμότερα από άποψη ΒΟΑΚ, επειδή όλα θα είναι με πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων και να υλοποιηθούν. Ναι. Και ξαναλέω και γυρνάω στην λογική που είπατε πριν, ότι ο ΒΟΑΚ καλός ή κακός φτάνει μέχρι τον Άγιο Νικόλαο. Άρα εμείς δεν θα μιλάγαμε μέχρι τώρα. Νομίζω ότι γνωρίζετε όμως πολύ καλά ότι ο Δήμαρχος Αγίου Νικολάου εδώ και καιρό έχει κάνει σημαία του τον ΒΟΑΚ. Γιατί έτσι πρέπει να είναι, γιατί η Κρήτη πρέπει να είναι ενιαία. Και όπως πολύ σωστά έχει υποθεί, αν θέλουν πράγματα να μας το αποδείξουν, θα πρέπει ο ΒΟΑΚ να ξεκινήσει από το ΒΑΗ και όχι από τα αφαλάκαρνα. Ανάποδα. Έτσι, για να τα λέμε σαν ή τουλάχιστον αυτές που είναι όριμες οι μελέτες. Ναι, όπου υπάρχει όριμο να προχωρήσουν. Να μην πάει ανάποδα και να περιμένουμε, ναι, γιατί θα χαθεί και χρόνο και χρήμα, καταλαβαίνω. Έτσι ακριβώς. Θεωρώ ότι είναι σε καλό δρόμο, εν πάση περιπτώσει, αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον για την περιοχή του Δήμου Νικολάου, η ιστορία του ΒΟΑΚ. Και θα προσπαθήσουμε να υλοποιηθεί για να βοηθηθεί και όλη η υπόλοιπη περιοχή. Γιατί ξέρετε, και στις διαδρομές των πρώιμων κηπευτικών από την Ιερά Πέτρα στο Ηράκλειο, μα 5 λεπτά να κερδίσει το κάθε μεγάλο φορτίο, και οικονομία σε καύσιμα και χρόνο, πολλαπλή βοήθεια υπάρχει σε όλους μας, ας το πούμε. Mm. Οπότε καλό είναι να προσπαθήσουμε να υλοποιηθεί αυτό το έργο. Ωραία. Λοιπόν, να μην σας καθυστερώ άλλο. Καλή επιτυχία στην αυριανή τηλεδιάσκεψη με τον Υφυπουργό Παιδείας. Ελπίζω εκεί οι βάσεις εισαγωγής και όλα αυτά που αλλάζουν να είναι προς όφελος της κοινωνίας μας. Αυτό θα ήθελα μόνο να συμπληρώσω σε αυτά που είπαμε, ότι σας είπα ότι διαφωνώ με το ζήτημα της βάσης και να εξηγήσω το γιατί, για να μην παραξηγούμε. Δεν είναι δυνατόν να πιστεύουμε ότι με αυτές τις εισαγωγικές εξετάσεις κάνουμε πραγματικό τεστ γνώσεων των υποψηφίων φοιτητών. Δεν μπορεί από μία εξέταση αναμάθημα να κρίνεται το μέλλον του παιδιού. Αν θέλαμε, θα έπρεπε να είναι οι βαθμοί των τριών τάξεων του λυκείου με κάποιο συντελεστή βαρύτητας και ο συντελεστής βαρύτητας των εξετάσεων επίσης, και να βγαίνει ένας μέσος όρος αναλογικός. Η διαφορά ή το ζήτημα που υπάρχει σήμερα, γιατί υπάρχει? Διότι στο γυμνάσιο και στο λύκειο, γενικά οι βαθμολογίες που υπάρχουν σήμερα στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση είναι σχετικές. Τι θέλω να πω με αυτό? Ο μαθητής ο οποίος γράφει 5 ή 6 από τη στιγμή που πρέπει να τελειώσει, που λένε, το γυμνάσιο, το 6 γίνεται 13. Οπότε λέει ο καθηγητής, από το 5 στο 13 του δώσα 8 μονάδες. Να. Στον άλλο που έγραψε 16, να μην του δώσω 2. Να. Ναι, έχει διαφορά όμως το 16 το 18. Γίνεται σχετική βαθμολογία. Όταν όμως τα παιδιά πηγαίνουν και γράφουν εξετάσεις, εκεί η βαθμολογία είναι απόλυτη. Ξαναγυρνάμε λοιπόν στο 5 του μαθητή. Άρα ουσιαστικά ιεραρχής, ας το πούμε έτσι, τις δυνατότητες του κάθε παιδιού, έχει πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες, οπότε θα πρέπει με ένα άλλο τρόπο συνολικά να διαχειριστούμε το ζήτημα αυτό, γιατί ουσιαστικά η πολιτεία με αυτόν τον τρόπο προσπαθεί να αφαιρέσει τα περιφερειακά τμήματα των πανεπιστημίων ανά την Ελλάδα, γιατί δεν έχει το κουράγιο να πει ότι εμείς δεν θέλουμε άλλο να χρησιμοποιούμε την παιδεία σαν μέσο κοινωνικής πολιτικής και καθυστέρησης της ανεργίας, και σκοπεύουμε να το κάνουμε αυτόν τον τρόπο για να μην έχουμε μεγάλο πολιτικό κόστος. Ναι, αυτά. Σωστά. Είναι δηλαδή υπόγεια η διαδρομή αυτή όλη. Αυτό, ναι, το κάνουν όλες οι κυβερνήσεις. Έτσι δεν είναι τώρα τη σημερινή και η προχτεσινή, ναι, και η προπροηγούμενη και ούτω καθεξής. Χρόνια τώρα γίνεται. Γι' αυτό και η παιδεία μας έχει αυτό το επίπεδο που έχει. Δυστυχώς.
Δήμαρχε, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Καλή δύναμη. Γεια. Καλημέρα. Λοιπόν, αυτά, έτσι, σύντομη συζήτηση με τον Δήμαρχο Αγίου Νικολάου, τον κύριο Ζερβό, για τα θέματα των σχολών, την αυριανή τηλεδιάσκεψη που θα γίνει με τον Υφυπουργό Παιδείας, τι θα γίνει με τις βάσεις αγωγής που πλήττουν τα περιφερειακά τμήματα των πανεπιστημίων και όλα αυτά. Νομίζω ότι μας έδωσε το στίγμα τώρα, γιατί δεν το παλεύει με άλλους δημάρχους. Εντάξει. Ενδεχομένως το νήμα του κατοστού τρεξίματος κάποιοι έχουν μείνει πίσω. Πάμε να διάλειμμα.